Αντιδήμαρχος Τεχνικής Υπηρεσίας του Δήμου Βέρειας, και τους ευχαριστούμε πολύ παρεμπιπτόντως για τη βοήθεια που μας έχουν δώσει στον αγώνα. Τρίτος νικητής Καραμίκος Γιάννης. Δεύτερος νικητής Λουκής Πασχάλης. Και πρώτος νικητής Βάγγελος Φύσης. Οι γυναίκες Γενικής, Καραμπίκα, Ματζερίδου και Καραγεωργάκη πίσω από το Πάτρο Απονομό μόλις φύγουμε τα αγώνια. Δεύτερη νικήτρια Ματζερίδου Γενική. Και πρώτη νικήτρια Καραμπίκα Χριστίνα.